Όπως ξέρετε, δυσκολεύτηκα πολύ να φτάσω Αρένα 4. Αλλά ήταν δυνατόν την ίδια μέρα ακριβώς, μαντέψτε τι έκανα. Αλήθεια. Σοβαρά τώρα, αλήθεια δηλαδή. Είναι ό,τι πιο απίστευτο έχω κάνει ποτέ. Την ίδια μέρα, ακριβώς την ίδια μέρα, Αρένα 5. Επειδή δεν θέλω να μικρό αυτό το βίντεο, θα δείξω και το replay στο οποίο με έβαλε μέσα στην Αρένα 5. Πραγματικά δεν ξέρω καν πώς μπόρεσα και ανέβηκα. Πάντως ήταν δύσκολα πολύ τις τελευταίες επιθέσεις. Όλοι έχουν witch και όλα αυτά τα πράγματα. Και έχω κάποια μικρά πραγματάκια εγώ. Και καταφέρνω και νικάω τις μάχες με ευκολία. Εδώ πέρα πετάει και witch, αλλά δεν με ανησυχεί. Τι να με ανησυχήσει εδώ πέρα τώρα. Είμαι σε φάση του έχω πάρει σίγουρα το tower. Περιμένω Goblin Barrel τώρα. Εδώ βάζει έναν Prince, κάτι τέλος πάντων, για να προσπαθήσει να μου σταματήσει τα troops από το να πάρουν το tower. Και χωρίς Goblin Barrel κατάφερα να πάρω το tower του πανεύκολα. Μου πετάει εδώ ένα Giant Skeleton, ο οποίος με ανησυχεί πολύ. Και τον πέταξε και άλλες φορές, δεν τον πέταξε μόνο εκείνη τη στιγμή. Αλλά ευτυχώς κατάφερα να τον σκοτώσω αρκετά γρήγορα, χωρίς πολλά. Πετάω εδώ τώρα ένα άκυρο spell, ένα άκυρο Goblin Barrel, δεν ξέρω καν γιατί το πέταξα εκεί. Τέλος πάντων, εδώ βάζει Rage στον Giant και καταφέρνει και μου κατεβάζει τη ζωή του Ground Tower στα 903. 900 θα το πω. Εδώ πέρα νομίζω η Witch μου την έσπασε λίγο τώρα. Αλλά τι να κάνουμε. Εδώ πέρα νόμιζα ήμουν σε φάση fuck yeah, θα του πάρω το tower. Και τελικά δεν κατάφερα να του το πάρω λόγω του Giant Skeleton. Είναι μια πολύ δυνατή κάρτα Giant Skeleton, αλλά στο δικό μου deck δεν μπορώ να την εφαρμόζω. Εδώ πέρα ήμουν σε φάση δεν υπάρχει περίπτωση να μου πάρει το tower τώρα. Μέχρι που η Valkyrie με έσωσε. Συγγνώμη αν λέω λάθος τα ονόματα των troops. Απλά λίγο δεν τα ξέρω πολύ καλά. Κοίτα εδώ τώρα, μου την έχει σπάσει σε αυτή τη μάχη τελείως με τον Giant Skeleton. Δηλαδή δεν φαντάζεστε πόσο έχω θυμώσει πια με αυτή την κάρτα. Αλλά κατάφερα να κάνω defense και να μην μου πάρει το Ground Tower και στην τελική να νικήσω. Κατάφερα και νίκησα. Και αυτή η μάχη με πήγε Αρένα 5. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Κάντε like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας!